Υπάρχει τελικά νερό σε υγρή μορφή στον Άρη? Πρόκειται για ένα ερώτημα που βασανίζει τους επιστήμονες εδώ και πολλά χρόνια και γίνονται πολλές έρευνες για να ανακαλύψουμε τι υπάρχει τελικά κάτω από την επιφάνεια του κόκκινου πλανήτη. Κατά καιρούς έχουν βρεθεί ενδείξεις για την ύπαρξη νερού σε αυτή τη μορφή και τώρα έρχονται να προσθεθούν σε αυτές κάποια νέα ευρήματα. Οι επιστήμονες που βρίσκονται πίσω από τη νέα έρευνα λένε ότι βρήκαν τα πρώτα στοιχεία για την ύπαρξη νερού κάτω από την επιφάνεια του Άρη, χρησιμοποιώντας δεδομένα που δεν προήλθαν από ραντάρ. Η επιβεβαίωση αυτών των ευρημάτων θα μπορούσε να έχει σημαντικές προεκτάσεις, καθώς το νερό θα μπορούσε ενδεχομένως να υποστηρίξει την παρουσία κάποιας μορφής εξωγήινης ζωής. Ωστόσο, οι επιστήμονες προειδοποιούν ότι το έβριμα δεν σημαίνει απαραίτητα ότι υπάρχει ζωή στον Άρη. Στη νέα μελέτη, οι ερευνητές χρησιμοποίησαν λέιζερ σε διαστημόπλια για να εντοπίσουν μικρές αλλαγές στο ύψος των στρωμάτων πάγου στον Άρη. Στη συνέχεια συνέκριναν αυτά τα μοτίβα με ένα υπολογιστικό μοντέλο τους που προέβλεψε πως μια ποσότητα νερού σε υγρή μορφή κάτω από αυτά τα στρώματα πάγου θα άλλαζε την επιφάνεια του πλανήτη και διαπίστωσαν ότι τα ευρήματα τέριαζαν. Οι επιστήμονες έχουν ήδη χρησιμοποιήσει ραντάρ για να βρουν ενδείξεις για νερό κάτω από τον πάγο, αλλά αυτά τα ευρήματα είχαν επικριθεί από ορισμένους. Για τα νέα ευρήματα όμως χρησιμοποιήθηκαν άλλες μέθοδοι, επομένως αποτελούν μια ξεχωριστή απόδειξη ότι ο Άρης έχει υγρό νερό κάτω από τον νότιο πόλο του. Η έρευνα διεξήχθη από το Πανεπιστήμιο του Cambridge και περιέλαμβανε επιστήμονες από το Πανεπιστήμιο του Sheffield και το Open University. Όπως η Γη, έτσι και ο Άρης έχει παχιά στρώματα πάγου και στους δύο πόλους. Μία από τους ερευνητές δήλωσε: «Αυτή η μελέτη δίνει την καλύτερη ένδειξη μέχρι τώρα ότι υπάρχει υγρό νερό στον Άρη σήμερα. Το υγρό νερό είναι απαραίτητο για τη ζωή, αν και δεν σημαίνει απαραίτητα ότι υπάρχει ζωή στον Άρη. Για να είναι υγρό το νερό σε τόσο χαμηλές θερμοκρασίες κάτω από τον νότιο πόλο του πλανήτη, μπορεί να χρειαστεί να είναι πραγματικά αλμυρό, κάτι που θα δυσκόλευε την εγκατάσταση μικροβιακής ζωής. Ωστόσο, δίνει ελπίδα ότι υπήρχαν περισσότερα κατοικήσιμα περιβάλλοντα στο παρελθόν, όταν το κλίμα ήταν πιο φιλικό προς τη ζωή. Το 2018, επιστήμονες χρησιμοποίησαν το ραντάρ Mars Express της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας για να κοιτάξουν μέσα από το στρώμα πάγου του Άρη. Διαπίστωσαν ότι η περιοχή κάτω από τον πάγο αντανακλούσε έντονα τα σήματα του ραντάρ, με αποτέλεσμα οι επιστήμονες να προτείνουν ότι ήταν απόδειξη νερού σε υγρή μορφή. Ωστόσο, πολλοί είπαν ότι και άλλα υλικά θα μπορούσαν να δημιουργήσουν το ίδιο αποτέλεσμα. Ως εκ τούτου, πολλοί επιστήμονες πίστευαν ότι χρειάζονταν περαιτέρω στοιχεία. Οι ερευνητές της νέας μελέτης λένε ότι ο συνδυασμός των νέων τοπογραφικών στοιχείων, των αποτελεσμάτων του υπολογιστικού μοντέλου και των δεδομένων του ραντάρ καθιστούν πολύ πιο πιθανό να υπάρχει τουλάχιστον μια περιοχή υγρού νερού κάτω από τους παγετώνες του Άρη και πιστεύουν ότι ο Άρης πρέπει να είναι ακόμη γεωθερμικά ενεργός για να διατηρεί υγρό το νερό κάτω από το παγωμένο στρώμα. Τα νέα στοιχεία είναι πολύ σημαντικά και οι επιστήμονες σίγουρα θα προσπαθήσουν να βρουν ακόμα περισσότερα.